Σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ γνωστό challenge, το οποίο το έχουν κάνει πάρα πολλοί YouTubers και είναι 24 ώρες με ένα χρώμα. Έχω γράψει χαρτάκια για το τι χρώμα να πάρουμε, μόλις έχω ξυπνήσει οπότε μην με βλέπετε έτσι. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τα χαρτάκια, φοβάμαι ότι θα δω και για να μην γλέψω δεν θα κοιτάω καν. Δηλαδή θα έτσι, θα κοιτάω την κουρτίνα. Φοβάμαι. Δεν κοιτάω καν. Και θα πάρω, αν αγχώνομαι full, θα πάρω αυτό εδώ. Αυτό. Φοβάμαι τι θα είναι. Να πω την αλήθεια, φοβάμαι full. Για να δούμε τι είναι. Yes. Yes. Κίτρινο. Κίτρινο. Άντε γεια. Ναι ρε φίλε. Πω. Ήθελα να πετύχω κίτρινο. Ή κίτρινο ή κόκκινο. Τέλεια. Οπότε θα έχουμε κίτρινο χρώμα για 24 ώρες. Τέλεια. Το κίτρινο ήθελα να το πετύχω πάρα πολύ. Οπότε είμαστε τέλεια. Ναι. Ποιος είσαι εσύ ρε? Ποιος είσαι ρε? Με λένε Κρύλο. Ξέρεις από πού? Από το Χρύλο. Ναι, τέλος πάντων. Φύγε επειδή έχω και δουλειά, εντάξει. Ωραία. Ναι. Πάμε να αρχίσουμε το βίντεο. Και σε αυτή τη φάση έχουμε μπει μέσα στο σούπερ μάρκετ. Πραγματικά έψαχνα κίτρινα φαγητά, δεν έβρισκα, αλλά με το που ανέβηκα στο δεύτερο όροφο βρήκα τα περισσότερα. Εδώ βλέπετε πολλά μπισκότα και αν σας αρέσουν τέτοια challenges, πατήστε και το like και το subscribe για να συνεχίζω να βγάζω τέτοιο υλικό. Και από ό,τι θα δείτε τώρα, παίρνω τα μπισκότα με την μπανάνα, κίτρινα εννοείται, πρέπει να παίρνουμε κίτρινα φαγητά. Βρήκα και μία σοκολάτα crunch, από ό,τι βλέπετε αυτό ήταν μπλε, θα δείτε στη συνέχεια τι το έκανα. Και από ό,τι βλέπετε έχουμε πολλά πατατάκια, αυτό εδώ πέρα σκέφτηκα να το πάρω, αλλά όχι. Και βρήκα κάτι πακοτίνια τσίτος με τυρί και τα άρπαξα και αυτά. Πήγαμε στο ταμείο μαζί με τον μπαμπά μου, ό,τι βλέπετε. Έβγαλα το χυμό, έβγαλα και τα μπισκότα και από ό,τι είδατε από το βίντεο πήρα μόνο κίτρινα φαγητά. Πήρα μια σοκολάτα crunch, καλά άσπρη τώρα. Κίτρινο, ok. Λέει λευκή, αλλά είναι κίτρινο, ok. Εμένα μου φαίνεται κίτρινο. Δεν την έχω δοκιμάσει και ποτέ κιόλας. Έχουμε μπισκότα μπανάνας, θα αυτό εννοείται κίτρινο. Πήρα τσίτος, πώς λέγονται αυτά. Πακοτίνια τυρί. Εδώ πέρα. Και ένα μπλε χυμό που ξέρω ότι από μέσα είναι κίτρινος. Και ξέρω, μετράει. Μετράει. Οκ. Θα το κάνω πιο δύσκολο και θα πω ότι δεν μετράει επειδή είναι μπλε απ' έξω και κίτρινο από μέσα. Θέλω να είναι και απ' έξω και από μέσα. Οπότε αυτό τα λέμε. Κάτσε ρε φίλε. Τώρα δεν θα φάω κάτω από αυτά επειδή περιμένω το φαγητό μου που είναι κοτομπουκές. Είναι κίτρινο, ok. Είναι κίτρινο. Κοτομπουκές και ρύζι. Το ρύζι είναι άσπρο αλλά θα το πιάσω για κίτρινο. Κανονικά όταν τρώω κοτομπουκές και ρύζι, βάζω από δίπλα και κέτσαπ επειδή βουτάω τις κοτομπουκές, αλλά επειδή είναι κόκκινη, όχι. Και αν ήταν κόκκινο βασικά δεν θα τρώγα καν μεσημεριανό. Μόνο αυτό έχουμε. Οπότε πολύ καλά που είχαμε βασικά κίτρινο και αυτό. Πιστεύω θα περάσουμε πολύ ωραία και έχουμε και νερό το οποίο εντάξει μετράει. Νερό δεν γίνεται, είναι διάφανο κιόλας, δεν πειράζει. Οπότε τα λέμε μόλις έρθει το φαγητό μου. Γεια σας. Παιδιά, έρθει το φαγητό μου, είναι ρύζι με κοτομπουκές, από ό,τι βλέπετε οι κοτομπουκές. Τι είπα? Οι κοτομπουκές. Από ό,τι βλέπετε οι κοτομπουκές είναι πορτοκαλί κάπως, αλλά αν δείτε πολύ καλά μοιάζει και με κίτρινο λίγο ας πούμε. Οπότε εγώ θα το μετρήσω και θα φάω και το ρύζι και τις κοτομπουκές. Θα ήθελα να έχω και κέτσαπ, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να είναι κόκκινη. Θα μπορούσα μουστάρδα, αλλά δεν μ' αρέσει, οπότε
Καλή όρεξη. Δείτε αυτό το challenge πώς το βάζετε από το 1 μέχρι το 10. Εγώ πιστεύω, επειδή δεν έφαγα πρωινό και τώρα πεινάω και τρώω, το κίτρινο πιστεύω είναι από τα καλύτερα. Και αφού έφαγα πρέπει να πλύνω τα δόντια μου, επειδή το φαγητό μετά το μεσημεριανό κολλάει πάνω στα δόντια και αυτό είναι πολύ κακό. Οπότε πλένω τα δόντια μου 2 με 3 φορές την ημέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και εσείς πρέπει να το κάνετε αυτό. Και ναι, απολαύστε το υπόλοιπο βίντεο. Αλλάζει λίγο αυτό το πράγμα που είχα πει στο πρώτο μου βίντεο, ότι θα βγάλω ένα κανάλι που λέγεται Philip Trifo Games. Αυτό ξεχάστε, δεν θα γίνει. Εδώ θα ανεβαίνουν όλα. Θα ανεβαίνει και gaming και challenges όπως κάνουμε τώρα, και vlogs και unboxing και reacts. Reacts. Ναι, τέλος πάντων. Αυτό. Οπότε, αν δείτε gaming εδώ, σιγουρευτείτε ότι έχετε δει αυτό το βίντεο. Εδώ τώρα, αυτό το βίντεο. Αυτό. Παιδιά, έχει περάσει πάρα πολλή ώρα από τότε που έφαγα το μεσημεριανό μου. Είναι 4 και 5 η ώρα και πιστεύω ήρθε η ώρα να φάμε την Crunch κίτρινη. Ανυπομονώ πραγματικά να την ανοίξουμε. Τι είναι αυτό? Έχει άσπρα πράγματα. Πήρα... Δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ, να θυμάστε, οπότε πρέπει να το δούμε από την άλλη. Το βλέπετε πρώτα εσείς. Crunch! Oh my god, αυτό πρέπει να το γυρίσουμε έτσι. Oh my god. Χαίρομαι μόνο που βλέπω αυτό. Πραγματικά κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Τέλειο. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε, θα κόψω εδώ πέρα. Θα κόψω εδώ πέρα το C από το μισό C από το Crunch και θα δούμε. 1 και θα το βαθμολογήσω. 1, 2, 3. Πολύ καλό, απλά το είχα στο ψυγείο και πάγωσε. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Θα το ξαναπάρω αυτό. Του βάζω ένα 9 στα 10. 9 στα 10. Πολύ ωραίο. Αλλά χρειάζεται νερό. Αυτό εδώ το νερό που το έχουμε τελειώσει σχεδόν. Πιστεύω θα τελειώσει τώρα. Πάει το μπουκάλι. Εντάξει, δεν πετάμε σκουπίδια. Δεν πετάμε σκουπίδια στο πάτωμα. Τα πετάμε στον κάδο, οκ. Πετάμε, αλλά στον κάδο. Εντάξει. Αυτά εδώ πέρα, αυτό, τα γεμιστά και τα τσίτος τα έχω δοκιμάσει. Δεν χρειάζεται να τα δοκιμάσω τώρα. Και σε λίγο θα πάω στη γιαγιά μου, στο σπίτι της γιαγιάς μου βασικά, τις ξαδέρφες μου και αυτό. Δεν ξέρω, ίσως τις δείτε στο βίντεο, δεν ξέρω, θα δούμε. Οκ, τα λέμε αργότερα. Παιδιά, τόση ώρα που κάνουμε αυτό το challenge, δεν σκέφτηκα ότι μπορώ να φορέσω και κίτρινα ρούχα. Από ό,τι είδα στην ντουλάπα μου δεν έχω τίποτα κίτρινο, αλλά παντελόνι δεν έχω, αλλά έχω μία μπλούζα. Είναι αυτή εδώ, η οποία είναι κόκκινη. Παιδιά, ούτε κίτρινη δεν είχα.
Είναι μόνο αυτή εδώ η κόκκινη, η οποία έχει μόνο λίγο κίτρινο εδώ. Δεν ξέρω τώρα, καλύτερα παρά τίποτα, πιστεύω. Ναι. Πάμε να τη φορέσουμε. Επειδή είναι Φεβρουάριος, θα τη φορέσω πάνω από αυτήν, επειδή έχει κρύο τώρα. Άσχετα από 20 βαθμούς, τέλος πάντων. Θα τη φορέσω πάνω από εδώ και ναι. Πάνω από εδώ, πιστεύω, ωραίο θα είναι. Ωραία. 3, 2, 1. Δεν είναι καθόλου ωραίο. Ας τη βγάλω. Όμως δεν πειράζει και θέλω να σας δείξω και κάτι ακόμα που έχω σκεφτεί για όλο το challenge. Από ό,τι βλέπετε έχω πάρει τα πατατάκια, τα Cheetos. Αυτά σκέφτομαι να τα αφήσω για βραδινό, επειδή κάποιες φορές, ας πούμε όταν πάω σινεμά και τέτοια, τρως popcorn, πατατάκια, γαριδάκια και τέτοια. Και σκέφτηκα ότι αυτό θα με κρατήσει για βραδινό. Εύκολα. Οπότε αυτό είναι για βραδινό και αυτό είναι για μετά. Οπότε μια χαρά θα καλοπεράσω σήμερα. Και αυτό, δεν έχουμε κάτι να πιούμε κίτρινο, αλλά δεν πειράζει. Τα λέμε. Γεια στην εξαδέρφες μου, πείτε γεια. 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 Λοιπόν, ας τα ανοίξουμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να φάμε, πάρτε εσείς ένα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ του βάζω ένα 9 επειδή είναι πολύ ωραίο γαλετάκι. Και εσείς οι δύο πόσο βάζετε? Εγώ βάζω 8,5 επειδή κολλάει στα δόντια. Από την άλλη κίτρινη και τα δόντια σου. Το ίδιο εσύ. Οκ, 8,5 ώρα αυτές οι δύο και εγώ 9. Παιδιά, αυτό το βίντεο τελειώνει στο σπίτι της γιαγιάς μου. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Δεν πρόλαβα να φάω τα μπισκότα με μπανάνα επειδή δεν πεινούσα και τα άφησα. Τέλος πάντων, τελειώνει αυτό το βίντεο. Μπορώ να φάω ό,τι άλλο χρώμα θέλω. Και πατήστε like, subscribe και γεια σας.